Έχουμε φέρμα από την Ήρυση εδώ μέσα. Μπράβο Ήρυση. Μπράβο. Αυτές οι κοτσιλιές που βόσκαγε. Εδώ. Δυστυχώς με έβαλε τα έλατα εδώ μπροστά. Και την έχασα. Να δούμε, να την ξαναβρούμε. Εντάξει. Έχουμε φέρμα. Αυτή είναι εδώ μπροστά. Να τη ρίσκουν. Έλα Ήρυση, έλα. Έλα Ήρυση. Την άκουσα μπροστά, έφυγε. Έφυγε μπροστά, την άκουσα. Ωραία, μπράβο Ήρυση. Ωραία. Έχουμε ένα δεξιά, ένα αριστερά. Από κάτω. Έχουμε φέρμα της Ήρυσης εδώ. Είναι μία που φεύγει μπροστά συνέχεια. Για να δούμε.
Έπεσε. Ωραία. Πού έχει πέσει? Έλα Ήρης. Πού να βλέπω εδώ. Έλα μπον. Την πήρε η άλλη, χαμπάρι. Αν προλάβει αυτός, εκεί της έρχεται η μερολία. Έλα Ήρης. Εδώ, μπράβο, εδώ, έλα. Μπράβο Ήρης, μπράβο, άστη, γεια σου. Άστη, μπράβο. Έλα μπον, να και μπον. Έλα μπον. Φέρ' την μπον, εδώ, μπον, έλα. Φέρ' την μπον. Μπον εδώ, έλα, μπράβο μπον, μπράβο, εδώ, να, μπον, έλα, εδώ, μπον, έλα, μπράβο μπον, έλα, περίμενε, μπον, εδώ, μπον, εδώ, έλα, μπον, έλα, μπον. Μπράβο. Πάρε και αυτά ρε. Έλα, μπράβο. Ωραία. Πιθανόν να έφευγε το πουλί αυτό από πάνω. Πρέπει να έφευγε μάλλον. Το μπλόκαρε εδώ η Ήρης. Σαν πιονέμπειρες, του φεκίσαμε και την πήραμε. Ωραία, έκανε και το μάθημα του και ο Μπον. Μπράβο Μπον. Ωραία. Μπράβο Μπον. Βάστε και λίγο. Ωραία. Ένα πουλάκι. Έλα Ήρης, έλα εδώ. Έλα εδώ Ήρης, έλα. Εδώ Ήρης. Έλα. Έλα Ήρης. Έλα εδώ. Έλα εδώ Ήρης. Έλα. Να πας, δεν θες να πας. Έλα μπον. Και άλλες κοτσιλιές έχει εδώ πιο παλιές. Ωραία. Τέλη του μήνα. Και αυτό το πουλάκι το πήραμε. Έφευγε μπροστά. Ωραία. Εντάξει, συνεχίζουμε. Και άλλες κοτσιλιές εδώ πιο παλιές. Να σας τις δείξω. Να τις. Έτσι, μια χαρά. Ωραία. Εντάξει. Ελπίζουμε και συνέχεια να είναι εξίσου καλή. Μία χρονιά έφτασε στο τέλος της. Του χρόνου με υγεία να είμαστε καλά. Να ξαναεπισκεφτούμε αυτά τα ωραία μέρη και όχι μόνο. Δύο λόγια από το φίλο μας το Θανάση. Να είμαστε καλά, να έχουμε υγεία, να ανταμώσουμε και πάλι στα βουνά. Στα ψηλά βουνά. Τα ψηλότερα. Και του χρόνου με υγεία. Και του χρόνου. Γεια σας. Πατέρα μου θες ξέρεις. Άντε, γεια μας και του χρόνου να είμαστε καλά. Γεια μας. Γεια μας.
Όπως σας είπα, τελευταία μέρα σήμερα του κυνηγίου. Εδώ τα παιδιά, το αίμα, ψήνουνε, το έχουν έθιμο κάθε τέλος σεζόν, τελευταία μέρα και περνάνε καλά. Ξεκινάει ένα μικρό γλέντι. Τραπεζάκι το τράβηξες. Όλα θα τα τραβήξω. Το ωραίο τραπεζάκι αυτοσχέδιο. Τα πάντα. Φυσικό. Όλα εδώ. Δουλειά δεν καταφέραμε να καρποθούμε. Πουλιά για σήμερα τύπος, δεν πειράζει. Να βρούμε του χρόνου. Του χρόνου να είμαστε καλά. Όχι ρε. Καλά τι λέει. Καλά, μην ξεκάρα το πιάζα. Να το πιάσω κατάλαβες. Αλλά δεν το έτσι πέτες τέτοιο ποτέ. Δεν έχω. Περίμενε. Όπου και δεν τελειώσει, μην πορκάει την κάλας. Όχ. Για δέχει τα λουκάνικα από εκεί. Α, εδώ. Πήραν λίγο αυτά. Πάλι και τώρα. Πήραν. Πήραν έτσι με το τράβηγμα. Εντάξει, δεν πειράζει, το ξύσουμε το μαχαίρι, εντάξει είναι αυτά. Ποιο ωραία, αυτό έτσι τρώγεται. Βάλτε το φάμε, είναι έτοιμο. Έτοιμο είναι Όχι, λες. ναι. Δεν θα ξεκιστρώσω. Ναι. Για από την κάτω μεριά.